Δεν καταφέρει αυτή τη φορά να βάλει το καλάθι. Χατζηλάμπρου, ωραία για τον Τζόναταν Σίλμπερσταν. Καρφώνει με το ένα χέρι. Κλέβει πολύ ωραία Βούξεβιτς. Βγαίνει στον ευνηδιασμό. Καρφώνει με τα δύο χέρια. Νόπουλος, πολύ δύσκολο τρίποντο. Φαινομενικά εύκολο lay-up. Ο Γυμνόπουλος κάνει τώρα φάουλ. Το Βουζούλα. Και πάλι ο Άρης στην ευνηδιασμό. Ο εντυπωσιακό κόψιμο από τον Θωμάκο, ο οποίος θα πιέζει σε όλο το γήπεδο. Ο Άρης κλέβει ο Χατζηλάμπρου. Καρφώνει εντυπωσιακά με το ένα χέρι. Καταφέρνει να κάνει το λάθος. Κλέβει ο Νικολάου. Πάσα πίσω από την πλάτη για τον Μαλάκο. Στο lay-up ο Μαλάκος, εντυπωσιακός ευνηδιασμός. Γυμνόπουλος με την μπάλα από το σπίτι του. Το κάνει να φαίνεται εύκολο. Ο Ολυμπιακός είναι σαφώς πιο προσιλωμένος στην τέταρτη περίοδο και εδώ με ένα εντυπωσιακό κάρτμα. Καζαρίδης, θετικό rebound του Σιμεώνο. Πρώτη πάσα του Σίλμπερστάιν που σκαρφώνει στον ευνηδιασμό μετά από 20 αγωνιστικά λεπτά. 40-40, κλέβει ο Βούξεβιτς. Κόβεται εντυπωσιακά από τον Τζόναταν Σίλμπερστάιν. Δύσκολη προσπάθεια, αλλά καλά για τον Χατζή, ο οποίος του ΚΑΟΧ. Καταγυρίζει Χριστοδούλου, προσποιείται, πάει στο lay-up. Ωραία προσπάθεια του Γιώργου Χριστοδούλου. ωραία συνεργασία. Χατζηλάμπρου σε Μικέφκε, το οποίο θα φύγει και στον ενδιασμό. Θα τελειώσει η αναμέτρηση με κάρφωμα από τον Θωμάκο. Γυμνόπουλος είναι killer και το αποδεικνύει. Τώρα ο Χατζής έχει κλειστεί από δύο παίκτες του Ολυμπιακού, του κλέβουν την μπάλα. Ωραία φάση εδώ. Σμεωνόφ, καλό rotation. Κάνουν δύο ομάδες, πάρα πολύ ωραίο καλάθι εδώ. Rebound του Γαρουφάλου και τρέχει ο ΚΑΟΧ με τον Χατζή. Πάει στο lay-up, καλάθι και φάουλ ο Χατζής. Θα κλέψει ο Ολυμπιακός με τον Κουζούλα και λοιπόν και άλλο καλάθι από τον Γυμνόπουλο, ο οποίος άστοχος άρισε το λεπτό. Ο Ολυμπιακός είναι πιο ουσιαστικός, βγαίνει εδώ στον ευνηδιασμό μέχρι μέσα ο Χαϊδεμένος, ο οποίος είναι στον Γυμνόπουλο, βάζει την πλάτη του Νικολάου. Ωραία, ξεμαρκαρίστηκε